Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Τετάρτη 25 Νοεμβρίου του 2015. Το περιστατικό με την κατάρριψη από τους Τούρκους του ρωσικού αεροπλάνου, πολεμικού αεροπλάνου από χθες και οι διεθνείς αντιδράσεις είναι ένα από τα θέματα, το κυριότερο θα λέγουμε, που κυριαρχεί στην επικαιρότητα για δεύτερη μέρα μετά από χθες το μεσημέρι που συνέβη το περιστατικό αυτό στα σύνορα Συρίας-Τουρκίας. Επίσης το δεύτερο θέμα είναι η επίσκεψη του Έλληνα Πρωθυπουργού στο Ισραήλ και η συνάντηση που είχε πριν από λίγα λεπτά με τον Νετανιάχου, τον Πρωθυπουργό του Ισραήλ, και αυτή την ώρα με ενημερώνουν οι συνάδελφοι ότι υπάρχει εισβολή ομάδας από τον αναρχικό χώρο στο σπίτι του Γερμανού πρέσβη στο Χαλάνδρη. Ακούγεται απίστευτο. Αλλά τέλος πάντων. Λοιπόν, θα το πραγματικά πίστευτο, γιατί είναι διπλωματικός χώρος. Ό,τι νεότερο θα σας ενημερώσουμε και για αυτό το περιστατικό. Και επίσης πριν από λίγα λεπτά, για να περάσουμε και στα της Νέας Δημοκρατίας, υπήρξε ένα επεισόδιο του υποψηφίου Προέδρου και μέχρι χθες μεταβατικού Προέδρου της Νέας Δημοκρατίας, τον Βαγγέλη Μημαράκη, με συνεργάτη, τον δημοσιογράφο, τον κύριο Τσούτσια, του Αντώνη Σαμαρά. Στο περιστήριο της Βουλής. Θα σας δώσουμε και αυτό και από αυτό το περιστατικό αναλυτική πληροφόρηση σε λίγα λεπτά. Αμαλία, κάτσου κοντά μας. Προσπαθώ να ακούσω εξού και το κόμπιασμα. Όλα αυτά που γίνονται και μερικά πράγματα στην Ελλάδα. Δηλαδή, κάποιος το είπε προχθές και το, νομίζω, ο Παπαχελάς το είπε και το ήταν εύστοχο, ότι υπάρχει ένας μαγνήτης που τραβάει αυτή τη χώρα κάποια στιγμή προς τα κάτω. Δηλαδή, αυτό το περιστατικό είναι απίστευτο τώρα. Το σπίτι του, να είναι εισβολή τώρα, να δούμε γιατί είναι εισβολή αναρχικής ομάδας στο σπίτι του Γερμανού πρέσβη. Δηλαδή, αυτά θέλουν να βλέπουν μερικοί και μετά να δημιουργούν προβλήματα σε άλλα επίπεδα. Λοιπόν, Αμαλία Κάτσου, Ελένη Βελβινιώτη. Καλησπέρα, Ελένη. Καλησπέρα. Και κοντά μας σήμερα στο πρώτο κομμάτι έχουμε τον κύριο Γιάννη Καμπούρη. Καλησπέρα. Ο οποίος είναι φιλόλογος. Καλησπέρα, κύριε Καμπούρη. Αλλά θα παρουσιάσουμε, όπως έχουν υποσχεθεί και ως φίλους τηλεθεατές, και από εδώ αλλά και το σύνολο των τηλεοπτικών περιφερειακών σταθμών μεταδίδουν αυτή την εκπομπή ανά την Ελλάδα και βεβαίως και στην Κύπρο. Πρωτοβουλίες ανθρώπων, γιατί παράλληλα από φιλόλογος ο κύριος Καμπούρης είναι και ελαιοπαραγωγός, έχει κάνει την εταιρεία Έλαγον. Πρωτοποριακές επιχειρηματικές κινήσεις εν μέσω κρίσης. Είναι η Ελλάδα που αντιστέκεται. Και έχουμε πει ότι θα παρουσιάζουμε τέτοιες σημαντικές επιχειρηματικές δραστηριότητες, γιατί είναι ένα από τα βήματα που πρέπει να κάνει αυτή η μεσαία τάξη. Μεσαία τάξη, δεν είμαστε, κύριε Καμπούρη. Έτσι ακριβώς. Να ορθοποδήσουμε πάλι. Θα το παρουσιάσουμε στο δεύτερο κομμάτι, θα μας εξηγήσει πώς ακριβώς έχει ξεκινήσει όλη αυτή η κίνηση, πώς πάνε οι εξαγωγές. Είναι μια εταιρεία η οποία ανεβαίνει σιγά σιγά και ανεβαίνει, ξεκίνησε από το μηδέν. Λοιπόν, πάμε όμως στα θέματα της επικαιρότητας. Πριν από λίγο να πάμε στις εξελίξεις στα σύνορα Συρίας-Τουρκίας. Πριν από λίγο δημοσιοποιήθηκε από το CNN, μπορούμε να το βλέπουμε, μπορούμε να το δούμε. Είναι ένα βίντεο, το έδειξε το Παγκόσμιο Τηλεοπτικό Δίκτυο. Σύμφωνα, έχει φυσικό ήχο, να παρακαλέσω συναδέλφους να δίνουν και το φυσικό ήχο. Ωραία, είναι χωρίς φυσικό ήχο. Λοιπόν, και είναι ένα βίντεο ντοκουμέντο, δείχνει από το ρωσικό αεροπλάνο που κατέριψαν οι Τούρκοι και δείχνει, απεικονίζει το αεροπλάνο που έχει συντριβεί πάνω σε δέντρα και τα κομμάτια του είναι παντού διασπαρμένα. Και μάλιστα, σύμφωνα με το ρεπορτάζ που έπαιξε το παγκόσμιο, το CNN, το Παγκόσμιο Τηλεοπτικό Δίκτυο, υπήρχε πριν και ένα ηχητικό το οποίο το έβγαλε μία φορά στον αέρα, το έχει ξαναβγάλει. Αν το ξαναβγάλει, θα το παρουσιάσουμε και αυτό, που υπάρχει προειδοποίηση των Τούρκων πιλότων. Παρόλα αυτά, οι Αμερικανοί το μεσημέρι, για αυτή τη συγκεκριμένη υπόθεση, έδωσαν ότι επισήμως ότι 17 δευτερόλεπτα ήταν η παραβίαση του τουρκικού εναέριου χώρου από το Σουχόι, και για αυτά τα 17 δευτερόλεπτα οι Τούρκοι έριξαν το ρωσικό πολεμικό αεροσκάφος. Λοιπόν, θα επανέλθουμε σε αυτό το θέμα. Στο δεύτερο κομμάτι θα δείξουμε σε λίγη ώρα και βίντεο και τα νεότερα βίντεο και δηλώσεις. Είναι ένα θέμα το οποίο είναι ψηλά στην ατζέντα, στην διεθνή ατζέντα θα λέγαμε. Το κυριότερο είναι ότι έχει επηρεαστεί πάρα πολύ η κοινή γνώμη της Ρωσίας με τις εικόνες του νεκρού πιλότου. Και υπάρχει μία οργή στην κοινή γνώμη της Ρωσίας και το οποίο πιθανότατα
σπρώχνει για κίνηση, δεν θέλω να πω τη λέξη εκδίκηση, αλλά επειδή ο Πούτιν κινείται έτσι, πρέπει να γίνει κάποια κίνηση και για το γόητρο του ρωσικού στρατού. Είναι διαδοχικές οι απώλειες που έχουν οι Ρώσοι. Είναι το αεροπλάνο το οποίο κατέριψαν οι Τούρκοι. Έπεσε μετά ένα ελικόπτερο το οποίο πήγε για τη διάσωση των πιλότων και έπεσε και το ελικόπτερο και έχει σκοτωθεί και ένα μέλος των Σπετνάζ. Είναι το ειδικό σώμα, το πιο εκπαιδευμένο σώμα του ρωσικού στρατού. Όλα αυτά είναι πολλά μαζεμένα. Βεβαίως η κίνηση σε οικονομικό επίπεδο έχει γίνει ήδη γνωστή, έτσι. Έχουν καλεστεί όλοι οι Ρώσοι να μην πάνε διακοπές στην Τουρκία. Αυτό είναι ένας οικονομικός πόλεμος. Η Μόσχα, από ό,τι υπάρχουν πληροφορίες, θα συνεχίσει αυτή την υπόθεση. Mm. Και ήδη, να πούμε και ένα κάτι καλό για την Ελλάδα, υπάρχουν και αναλυτές στη Ρωσία, οι οποίοι καλούν τους Ρώσους να μην πάνε διακοπές στην Τουρκία, αλλά να έρθουν στην Ελλάδα. Καλά, αυτό είναι μια ευκαιρία για μας, για το καλοκαίρι της Ελλάδας και για τον ελληνικό τουρισμό. Εντάχει, θα μας επιτρέψετε λίγο να παρουσιάσουμε από τα θέματα, κύριε Καμπούρη, σε επικαιρότητας, και μετά θα πάμε σε ένα πολύ σημαντικό θέμα για μας, γιατί άπτεται των κινήσεων που πρέπει να κάνει και το ελληνικό κράτος, μπας κάποια στιγμή να κάμψει η ελληνική οικονομία. Και εσείς είστε από αυτούς τους πρωτοποριακούς που έχετε κάνει μόνο σας αυτή την κίνηση. Λοιπόν, να μας πει η Αμαλία Ικάτσου τα νεότερα σε διεθνές επίπεδο και να βάλουμε και το πετρέλαιο μέσα. Μετά το χθεσινό περιστατικό, η σημερινή ημέρα για ό,τι αφορά στα οικονομικά μεγέθη παγκοσμίως, πώς είναι? Δεν δρέσαν ψύχρεμα, αντιδρούν ψύχρεμα οι αγορές. Δεν φαίνεται ότι ανησυχούν, τουλάχιστον στην παρούσα φάση, εκτός αν υπάρχει κλιμάκωση της έντασης στην περιοχή, Βασίλη, νομίζω ότι εκεί θα φανεί αν οι αγορές επηρεαστούν και πόσο μπορούν να επηρεαστούν. Είναι αυτό που εμείς όσοι ασχολούμαστε με τις αγορές και τα χρηματιστήρια ονομάζουμε μαύρη κύκνη. Mm-hmm. Όταν εμφανίζονται, καταλαβαίνεις ότι εκεί αρχίζουν να αξιολογούν οι αγορές τα δεδομένα. Μέχρι στιγμής υπάρχει ψυχραιμία πλευράς των επενδυτών. Αυτό που θέλω να πω εγώ και να τονίσω είναι ότι φυσικά ο πρώτος αντίκτυπος ήταν στο πετρέλαιο, ο θετικός αντίκτυπος, με την έννοια ότι ο μαύρος χρυσός ανεβαίνει. Την ίδια στιγμή όμως, βέβαια, να πούμε ότι είχε πέσει πάρα πολύ το πετρέλαιο όλο το προηγούμενο διάστημα. Άρα βρήκαν κάποια ευκαιρία και κάνουν και παιχνίδι κερδοσκοπικό με τις τιμές του πετρελαίου στα χρηματιστήρια. Την ίδια στιγμή και οι αγορές αντιδρούν ψύχρεμα. Δεν φαίνεται να υπάρχει τόσο μεγάλη ανησυχία για επέκταση, για ενίσχυση, για εντατικοποίηση της κρίσης στην περιοχή. Ωστόσο, κανείς δεν γνωρίζει, νομίζω ότι όλοι περιμένουν τι θα κάνει ο κύριος Πούτιν, πώς θα απαντήσει, αν θα απαντήσει, τι ακριβώς θα γίνει και σε διπλωματικό επίπεδο, γιατί αυτό έχει νόημα, και από εκεί και πέρα οι αγορές να αντιδράσουν. Το σημαντικό για μένα είναι ότι δεν υπάρχουν έντονες ρευστοποιήσεις. Θα περίμενα ένα ράλι του χρυσού. Ο χρυσός θεωρείται ασφαλές επενδυτικό καταφύγιο. Πάντα όταν υπάρχουν τέτοιες κρίσεις, είτε οικονομικές, είτε γεωπολιτικές, είτε πολιτικές, πάντα οι επενδυτές στρέφονται και οι διαχειριστές στο χρυσό. Δεν συμβαίνει αυτό το τελευταίο διήμερο. Άρα υπάρχει ψυχραιμία. Ωστόσο, αν ξαναλέω, γενικευθεί η κρίση ή υπάρχει κάτι άλλο, μια άλλη αρνητική εξέλιξη, εκεί δεν ξέρει κανείς πώς θα αντιδράσουν. Να πω ότι υπάρχει τεράστια ρευστότητα στο παγκόσμιο χρηματοπιστωτικό σύστημα. Τεράστια ρευστότητα την οποία διοχετεύουν οι κεντρικές τράπεζες. Mm-hmm. Υπάρχουν λεφτά δηλαδή, υπάρχει ρευστότητα, υπάρχουν διαθέσιμα. Άρα αυτό που θα περίμενα εγώ, αν δούμε πώς θα εξελιχθούν τα πράγματα στην περιοχή και με αυτή τη διαμάχη mm-hmm. Ρώσων και Τούρκων, είναι να αρχίσουν να φεύγουν τα λεφτά από το σύστημα και να πηγαίνουν οι διαχειριστές, δηλαδή αυτό που λέμε cash is the king. Ο βασιλιάς είναι το ρευστό, λέμε εμείς όσοι ασχολούμαστε στις αγορές. Δεν έχει γίνει μέχρι στιγμής. Πιστεύω όμως ότι οι επόμενες μέρες θα είναι κρίσιμες για το πώς θα. Γιατί είναι και τέλος του έτους, μην το ξεχνάς. Κλείνουν βιβλία οι διαχειριστές. Να δούμε πώς θα αντιδράσουν, έχοντας και αυτό το δεδομένο το τι συνέβη. Κλείνουν βιβλία σε 5 μέρες, έτσι είναι. Την άλλη εβδομάδα πρέπει να έχουμε κλείσει βιβλία. Διεθνώς κλείνουν τον Νοέμβριο, γιατί μετά πάνε για σκι. Δεν είναι το Δεκέμβριο. Γιατί οι διαχειριστές κλείνουν βιβλία τον Νοέμβριο. Άρα εγώ περιμένω να δω τις επόμενες ημέρες. Είναι νεκρός μήνας το Δεκέμβριο, λένε, για να δεις. Σε λάθος τόπο γενικά. Για κάποιους. Και φυσικά αναλόγως των εξελίξεων, αναλόγως στα επενδυτικά, αναλόγως θα αντιδράσουν και οι διαχειριστές που κλείνουν τα βιβλία τους και θέλουν να γράψουν υπεραξίες. Λοιπόν, πάμε να. Θα επανέλθουμε μετά και στο θέμα του αεροπλάνου, του πολεμικού αεροπλάνου, το οποίο κατερρίφθη. Πάμε να δείξουμε τις δηλώσεις του Έλληνα Πρωθυπουργού, του κυρίου Τσίπρα, με τον ομόλογό, τον κύριο Νετανιάχου, πριν από λίγη ώρα από το Ισραήλ. Πάμε να δούμε τις δηλώσεις του Έλληνα Πρωθυπουργού.
Ξέρω πολύ καλά ότι έχετε πολύ δύσκολα βήματα μπροστά σας. Νομίζω ότι όλος ο κόσμος, αλλά και εγώ προσωπικά, τα αναγνωρίζουμε όλα αυτά. Και θεωρώ ότι, και το λέω από εδώ, ότι οι δυσκολίες αυτές είναι πολύ μεγάλες και βλέπω ότι με συνέπεια μπορείτε ως χώρα να προχωράτε και πιστεύουμε ότι θα πετύχετε τους στόχους που θέλετε. Θεωρούμε ότι η ελληνική οικονομία θα επανέλθει. Θεωρούμε ότι όλοι εμείς ενθαρρύνουμε τις επενδύσεις και θα προσκαλέσουμε τους επενδυτές να πάνε στην Ελλάδα, να επενδύσουν στους τομείς που αναφέραμε. Θεωρούμε ότι αυτές οι επενδύσεις θα είναι καλές και για την Ελλάδα, αλλά και για το Ισραήλ και διεθνώς. Βρισκόμαστε σε μια ουσιαστική τροχιά στρατηγικής συνεργασίας. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι δεν υπάρχουν πάντοτε τομείς στους οποίους θα μπορούσαμε να εστιάσουμε και να ενισχύσουμε τόσο την φιλία μεταξύ των λαών μας, όσο όμως και τη συνεργασία μας. Ιδιαίτερα στον τομέα του τουρισμού, των πολιτιστικών ανταλλαγών, αλλά και να ανοίξουμε τη συζήτηση σε κρίσιμους τομείς όπως την οικονομία, στην ενέργεια, στην έρευνα και στην τεχνολογία. Στο πλαίσιο αυτό διαπιστώσαμε ότι εκτός από τον πολύ υψηλό αριθμό τουριστών που επισκέφτονται την Ελλάδα, θα μπορούσαμε το επόμενο διάστημα να κάνουμε ουσιαστικότερα βήματα ενίσχυσης των επενδύσεων ανάμεσα στις δύο χώρες, καθώς και της δυνατότητας να προχωρήσουμε με πιο συγκεκριμένα και στέρεα βήματα στην ανάπτυξη τεχνογνωσίας και στην ευκαιρία αξιοποίησης του μεγάλου και υψηλής στάθμης επιστημονικού προσωπικού των χωρών μας και ιδίως των νέων επιστημόνων. Παράλληλα, είχαμε την ευκαιρία να επικεντρώσουμε τις συνομιλίες μας στην ανάγκη ενίσχυσης συνεργασίας σε διάφορες μορφές ενέργειας, τον αγροτοδιατροφικό τομέα, στις υδάτινες τεχνολογίες όπου η τεχνογνωσία του Ισραήλ είναι ιδιαίτερα υψηλή, στις θαλάσσιες μεταφορές, στην ενίσχυση της συνεργασίας μας, όπως είπα πιο πριν, στον τουρισμό. Αυτά από τις δηλώσεις, κοινές δηλώσεις του Έλληνα Πρωθυπουργού. Αύριο θα συζητηθούν και ενεργειακά θέματα. Πολύ σημαντικό ταξίδι από αυτήν την άποψη. Και να κρατήσουμε την πρόταση που έκανε ο Έλληνας Πρωθυπουργός να γίνει κοινή συνάντηση Ελλάδας, Ισραήλ, Κύπρου. Φτιάχνουν τα τόξα σιγά σιγά στην περιοχή. Δεν θα είμαστε εμείς οι παρείες, έτσι δεν είναι? Τώρα εδώ βλέπετε τι γίνεται. Λοιπόν, πάμε να δείξουμε και μερικές φωτογραφίες από την επίσκεψη των λίγων ωρών μέχρι τώρα. Μέχρι και τις 6 ώρα το απόγευμα. Πάμε να δούμε. Είχε πάει, μόλις πήγε από το αεροδρόμιο, πήγε κατευθείαν στο Μουσείο του Ολοκαυτώματος. Πάνε όλοι οι ξένοι ηγέτες να αποτίσουν φόρο τιμής στους Εβραίους που χάθηκαν κατά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο με την γερμανική θηριωδία. Λοιπόν, εδώ είναι φωτογραφίες του Έλληνα Πρωθυπουργού στο Μουσείο του Ολοκαυτώματος. Και λίγο μετά έφυγε από εκεί και πήγε. Εδώ είναι το γραφείο, το πρωθυπουργικό γραφείο στο Ισραήλ με τον κύριο Νετανιάχου. Έχουμε άλλη φωτογραφία. Πάμε να δούμε και την επόμενη. Ωραία και η χειραψία. Λιτό το γραφείο του Ισραηλινού πρωθυπουργού. Του γραφείου είναι λιτό. Έχουν άλλη άποψη. Έχουν όμως μια μεγάλη. Έχω κάνει ρεπορτάζ από το εκεί. Μια μεγάλη αίθουσα επιχειρήσεων. Επιχειρήσεων, των στρατιωτικών επιχειρήσεων, που είναι ολόκληρο πράγμα. Είναι τεράστιο. Λοιπόν, πάνε και κατά καιρούς πάνε ξένους ανταποκριτές και τα βλέπουν. Λοιπόν, πάμε σιγά σιγά να δείξουμε, να πάρουμε. Έχετε κάτι, κυρία Κάτσου, για το ταξίδι? Τι άλλο περιμένουμε πέρα από τα ενεργειακά? Εγώ νομίζω και επενδυτικά. Αυτό που φαίνεται είναι ότι δεν πάνε μόνο για τα ενεργειακά, είναι και άλλες επενδύσεις που μπορεί να έρθουν και στην Ελλάδα. Υπάρχουν και εταιρείες που δραστηριοποιούνται στις συγκεκριμένες ελληνικές στην περιοχή. Άρα, να δούμε ακριβώς τι μπορεί, πώς μπορούν οι δύο χώρες, ξέρεις, και ο ένας και ο άλλος να έρθουν να φύγουν επενδύσεις, να πάνε εκεί, να έρθουν εδώ. Είναι ένα θέμα που θα συζητηθεί έντονα. Περιμένουμε να δω τις κατασκευαστικές κυρίως εταιρείες, γιατί εκεί δραστηριοποιούνται αρκετές ελληνικές κατασκευαστικές εταιρείες στην περιοχή. Καθώς υπάρχουν και έργα που βρίσκονται υπό κατασκευαστικές
Παρασκευή και πάνε να τα χτυπήσουν ελληνικές εταιρείες. Αν θα έχουμε και εξελίξεις, θα έχουμε ρεπορτάζ τις επόμενες ημέρες, αύριο δηλαδή, κατά πόσο μπορούν οι ελληνικές μεγάλοι όμιλοι κατασκευαστικοί να χτυπήσουν έργα στην περιοχή. Μάλιστα. Λοιπόν, Ελένη Δελμινιώτη, ένα σχόλιο, ή μάλλον να δείξουμε το πρώτο βίντεο. Να δείξουμε το βίντεο με τις δηλώσεις Πούτιν-Λαυρόφ για το χθεσινό, για την κατάρριψη του ρωσικού πολεμικού αεροσκάφους. Γύρω σε 7 και 4, στο δεύτερο κομμάτι, θα έχουμε και σύνδεση μέσω Skype με τον καθηγητή Σωτήρη το Ρούσο, να πάρουμε και τη γνώμη του. Και θα έχουμε στο δεύτερο κομμάτι τον κύριο Γεωργικόπουλο, τον επισκέπτη καθηγητή του Πανεπιστημίου της Νέας Υόρκης, να μιλήσουμε για τα capital controls. Το είχαμε πει και για τις τράπεζες, το είχαμε προαναγγείλει από την περασμένη εβδομάδα. Πάμε να δείξουμε το πρώτο βίντεο και περνάμε στην Ελένη Δελβινιώτη να μας κάνει τα πρώτα σχόλια πώς σε έπραξε όλο αυτό που γίνεται στην περιοχή και να ρωτήσουμε και τον Γιάννη τον Καμπούρη, ένας επιχειρηματίας, ο οποίος βλέπει αυτή την κατάσταση. Τι του προξένει? Δηλαδή, εσείς θα πάτε, τώρα λέγαμε και πριν και όλος, θα πάτε το Σαββατοκύριακο, πάτε σε συνέδριο στην Κωνσταντινούπολη. Υπάρχει ένα κράτημα, έτσι δεν είναι? Θα μας τα πείτε μετά όμως. Λοιπόν, πάμε να δείξουμε τις δηλώσεις Πούτιν-Λαυρόφ σε πρώτη φάση. Ο Λαυρόφ είπε ότι είναι προσχεδιασμένη η κίνηση των Τούρκων. Πολύ σημαντική δηλώση. Πάμε να τις ακούσουμε. Сегодняшняя потеря связана с ударом, который нам нанесли в спину пособники террористов. По-другому я не могу квалифицировать то, что сегодня случилось. Наш самолет был сбит над территорией Сирии, турецкого самолета F-16. В этой связи принято решение о том, чтобы отменить ту встречу, которая планировалась на завтра в Стамбуле на уровне министров иностранных дел Российской Федерации и Турецкой Республики в рамках так называемого... Μάλιστα. Σχόλιο. Ελένη Δελμινιώτη, πώς έπραξε όλο αυτό το οποίο γίνεται? Εντάξει. Εδώ μιλάμε για ένα κίνδυνο ανάφλεξη στην περιοχή, ο οποίος μετά την κατάρριψη του ρωσικού αεροπλάνου έτσι μπορεί να είναι αρκετά πιθανός. Όμως, εγώ θα έλεγα να τα δούμε λίγο τα πράγματα με μεγαλύτερη ψυχραιμία. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή για το θέμα του Ισλάμ, η Ρωσία και η Αμερική είναι άραγε σε αντίθετες θέσεις. Το εναντίον. Είδαμε μάλιστα και αυτή τη φωτογραφία που ισοδυναμεί με χίλιες λέξεις, έτσι, τον κύριο Ομπάμα και τον κύριο Πούτιν να είναι πάρα πολύ κοντά, σχεδόν με τα κεφάλια. Περασμένη εβδομάδα του G20. Έτσι, με τα κεφάλια ενωμένα και να συζητούν για τον Ισλαμικό κίνδυνο. Εντάξει, το Παρίσι με έναν τρόπο δραματικό υπογράμμισε αυτή τη συνθήκη. Από εκεί μετά, αυτή η ιστορία με το τουρκικό, με ένα τουρκικό, θα μου επιτραπεί έτσι, τσαμπουκά, αφήνει όλους λίγο μετέωρους. Δηλαδή, γιατί, πώς, από πού. Ακόμη συζητάμε για το αν το αεροπλάνο βρισκόταν και πού, σε ποιον αέριο χώρο, αν παραβιάστηκε, πόσα λεπτά ήταν η παραβίαση. Δηλαδή, υπάρχουν κάποια πράγματα τα οποία δεν είναι καθορισμένα. Θραύσματα του αεροπλάνου βρέθηκαν σε συριακό έδαφος. Έτσι, αυτό είναι κάτι που υπογραμμίστηκε και στη Μάσινγκτον. Είπαν και Αμερικανοί, επειδή. Από αξιωματούχους. Έκαναν το αίτημα οι Τούρκοι για να συγκληθεί το ΝΑΤΟ. Είναι βασικός παράγοντας του ΝΑΤΟ η Τουρκία. Προσπαθούν να την καλύψουν. Χθες την κάλυψε ο Ομπάμα αρκετά. Πάντως ήταν κάποιες δηλώσεις που έκαναν. Αλλά από την άλλη, την Τουρκία, ναι. Που έκαναν αίσθηση. Και τον ΝΑΤΟ, Γενικός Γραμματέας. Εντάξει, αλλά είπαν και στην Ουάσιγκτον οι αξιωματούχοι ότι. Καλά, πώς βρέθηκε αυτό το αεροπλάνο, βρεθήκαν θραύσματα στη Συρία, αφού τέλος πάντων γινόταν αυτή η παραβίαση. Απλό θα μου πείτε, απλοϊκό, ναι, αλλά έτσι, ό,τι είναι στον αέρα και χτυπιέται, πέφτει. Κάτω εκεί από όπου υπερίπταται. Δεν είναι κάπως έτσι τα πράγματα. Να πούμε και για την πολιτική, και πάμε στο Γιάννη τον Καμπούρη να μας εξηγήσει από τη δικιά του άποψη πώς μπορεί να τα βλέπει ένας επιχειρηματίας και πώς τον φρενάρει, αν τον φρενάρει, όλο αυτό που γίνεται στον κόσμο και στην περιοχή μας. Να μας το πει. Να πούμε απλά για τους Αμερικανούς ότι οι Αμερικανοί, επειδή ακούγονται πολλά τελευταίο καιρό, είναι σε πολύ δύσκολη θέση με την έννοια ότι χρησιμοποιούν τη βάση του Ενσιρλίκ για τις επιχειρήσεις στη Συρία. Αν οι Τούρκοι ξέρουν τώρα ότι έχουν αυτό το χαρτί, γιατί οι Τούρκοι λειτουργούν σε μακροπολιτικό επίπεδο.
Μαζεύεται και από πλευρά εθνικής... Τουρκία. Τώρα χαμηλώσαν οι τόνοι. Υπήρξαν δηλώσεις ότι εμείς δεν ξέραμε για την εθνικότητα. Άρα γιατί ήταν κάτι προσχεδιασμένο. Καλά, εντάξει. Ναι, όχι. Υπήρξαν δηλώσεις που δίνουν ένα τόνο. Ότι η Τουρκία επιθυμεί αυτό το θέμα να κατέβει και να κατέβει έτσι, να υποβαθμιστεί αισθητά. Και οι Ρώσοι, λοιπόν, άλλη, είπαν ότι δεν θέλουμε πόλεμο με την Τουρκία. Ο Ρώσος Υπουργός Εξωτερικών. Απλώς θα ξαναδούμε τη σχέση μας. Εντάξει, όχι, κάνει μία. Ναι, σωστά το λες. Στη διπλωματική οδό γίνονται. Απλά από την ώρα που Λαυρόφ λέει ότι είναι προσχηματιστική. Λέει για προβοκάτσια. Εντάξει, όχι. Όχι, εντάξει, καλύτερα. Στη γλώσσα της διπλωματίας το χρησιμοποιούν άλλες εκφράσεις, αλλά ήταν οργίλη η δήλωση του Λαυρόφ. Δεν το λέει ο Υπουργός Εξωτερικών, γιατί καταγράφεται από όλα τα κέντρα να πει ότι η Τουρκία το έχει προσχεδιασμένο. Αυτό σημαίνει δόλος. Δόλος σημαίνει και στο απλό δικαστήριο. Όταν υπάρχει δόλος, καταδικάζεσαι. Πάει πολύ πιο βαριά. Ενώ το άλλο είναι με αφιβολίες. Υπάρχει... Όταν λέει ο Λαυρόφ, ο Υπουργός Εξωτερικών. Υπάρχει οργή στη Μόσχα, έτσι, η οποία εκφράζεται και από δηλώσεις και στα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Και νομίζω και ότι ο λαός. Θα τα δείξουμε μετά. Θα τα δείξουμε αυτά τα βίντεο μετά το διάλειμμα. Απλά ήθελα να πω για τους Αμερικανούς ότι είναι σε δεινή θέση, γιατί χρησιμοποιούν τη βάση στο Ινσιρλίκ, φεύγουν τα αεροπλάνα, έχουν μεγάλο κέντρο τηλεπικοινωνιακό, βλέπουν όλη τη Μέση Ανατολή και αν οτιδήποτε γίνει, αν διαταραχθούν οι σχέσεις με την Τουρκία, χάνουν το μάτι στην περιοχή, όσο και αν φαίνεται παράξενο. Γιατί απογοητεύτηκαν πάρα πολύ από τις δηλώσεις του Ομπάμα χθες, θα περίμεναν τις δηλώσεις πολύ πιο έντονες. Εντάξει, να είναι υπέρ της καταλλαγής ότι πρέπει να τα βρείτε κλπ. Αλλά φαίνεται ότι με τον τρόπο που τις έκανε, δίνει και στην Τουρκία. Θα μου πείτε, σύμμαχος είναι. Υπήρξαν και κάποιοι ακραίοι ίσως αναλυτές. Άσχετα αν οι σχέσεις τους είναι διαταραγμένες από το 2003 με τον ΗΠΑ. Οι οποίες, Βασίλη, μιλάνε ακόμη και ότι λίγο πολύ ήταν προσχεδιασμένο και λίγο πολύ ότι έπεσαν σε ένα λάθος οι Τούρκοι. Και αυτό είναι ένας καινούριος δρόμος για τις σχέσεις Ρωσίας και Αμερικής. Με ό,τι αυτό μπορεί να σημαίνει και για την καινούργια, κυβέρνηση. Εδώ, κυρίως ο αγγλοσαξονικός τύπος λέει ότι με αυτή την κίνηση στην Τουρκία, εδώ είναι ένα σωρό δημοσιεύματα, ότι η Τουρκία σαμποτάρει την προσέγγιση Ρωσίας Δύσης. Γι' αυτό το έκανε, για να αναγκάσει τον Ομπάμα να βγει να καλύψει και την Τουρκία και με αυτόν τον τρόπο να ενοχληθεί ο Ρώσος. Αλλά είναι και λίγο συνωμοσιολογικά όλα αυτά. Λοιπόν, Γιάννης Καμπούρης, πόσο μπορεί να επηρεάζει, καταρχάς θα μας πείτε για να ξεκινήσουμε από εκεί. Τι είναι το Έλαγον? Ωραία. Το Έλαγον είναι συλλαβογραφική απόδοση της ελληνικότατης λέξης εδώ και 3.500 χρόνια. Τώρα μιλάει και ο φιλόλογος. Τη γραμμική γραφή Β, την οποία ο Μισελ Βεντρίσης αποκάλυψε το 1952. Η λέξη Έλαιον. Έλαγον ή Έλαβον, όπως θέλετε, ίσον Έλαιον. Το λάδι μας λοιπόν εδώ και 3.500 χρόνια. Στις αρχές Μυκήνες. Και καθότι έτσι φανατικός με τα ιστορικά, τα δεδρίλια τα είχαμε πάρει πριν από 27 χρόνια από τις Μυκήνες και τα έχουμε φυτέψει, έχουμε δικούς μας ελαιώνες στην περιοχή του Ξυλοκάστρου. Να πούμε δύο πράγματα για τον κύριο Καμπούρη, αν δεν έχεις αντίρρηση, Βασίλη. Ναι. Ο κύριος Καμπούρης, λοιπόν, θα μπορούσε να είναι ένας εκπαιδευτικός, έτσι, μιας και έχει δηλώσει ότι μία από τις μεγάλες του αγάπες είναι η εκπαίδευση, είναι φιλόλογος. Θα μπορούσε να τον παρουσιάσει κανείς λέγοντας ότι είναι ένας πετυχημένος επιχειρηματίας, μιας και στο χώρο της ιδιωτικής εκπαίδευσης έχει τα φροντιστήρια σύγχρονα. Θα μπορούσε να πει κάποιος ότι απλώς όμως είναι ένας γκουρμέ ελαιοπαραγωγός και μάλιστα βραβευμένος. Εγώ θα ήθελα να πω ότι ίσως είναι ένας από αυτούς τους θαραλέους και τους υπέροχους Έλληνες που έχουν καταγωγή από την Ήμβρο, που έχουν μνήμες και αυτές τις μνήμες και αυτά τα αρώματα θέλησε να τα βάλει στο λάδι, στο ελληνικό λάδι. Έφτιαξε ένα success story και προχωράει καταμάχητος. Πριν, θα μας πείτε μετά, θα μας το αναλύσετε λίγο και πώς το κάνατε, αλλά πόσο μπορεί να επηρεάζει, επειδή συζητάμε και όλα αυτά τα οποία γίνονται στην περιοχή μας, πόσο μπορεί να επηρεάζει έναν επιχειρηματή όλο αυτό το κλίμα που δημιουργείται. Τώρα, εσείς θα πηγαίνετε Σαββατοκύριακο, έχει ένα συνέδριο στην Κωνσταντινούπολη. Ναι, θα σας πω αμέσως. Βέβαια, σκέφτεστε κιόλας και πώς θα πάτε. Ακριβώς. Αλλά είμαι εκφύσεως αισιόδοξος. Καταγωγή μου βεβαίως από την Ήμβρο, αλλά έχω πέρασει τα μαθητικά μου χρόνια στην Κωνσταντινούπολη. Οπότε έχω άμεση επαφή με την Τουρκία. Επειδή γνωρίζω και τουρκικά, ξέρω ότι έχουν μια σταθερή κυρίως εξωτερική πολιτική οι Τούρκοι και έχουν και αυτόν τον εγωισμό και έχουν και αυτή τη στρατηγική θέση στην περιοχή, όπου φαίνεται ότι τους υπερασπίζονται αρκετοί, όπως είπατε προηγουμένως και οι Αμερικάνοι αυτή τη στιγμή.
Εγώ πιστεύω ότι πάντοτε θα είναι η πιο ισχυρή στην περιοχή η Τουρκία. Βεβαίως, αμφιταλαντεύουμε για την επόμενη εβδομάδα, Δευτέρα έως και Πέμπτη, γίνεται στην Κωνσταντινούπολη μια έκθεση τροφίμων και ποτών και γεωργικών προϊόντων γενικώς, όπου έχουμε κανονίσει να παρευρεθούμε ως εταιρεία και ως έλαγον. Μάλιστα. Σας επηρεάζει πάντως δηλαδή, όλο αυτό το οποίο... Σε δηλαδή, προβληματισμό σας βάζει, προβληματίζει. Αλλά ναι, αλλά θα το πραγματοποιήσουμε, θα πάμε, γιατί η Κωνσταντινούπολη είναι κάτι διαφορετικό συγκριτικά με την ανατολική πλευρά της Τουρκίας. Μάλιστα. Που είναι σε εμπόλεμη κατάσταση, ακριβώς. Δεν πρέπει να το ξεχνάμε. Λοιπόν, θα πάμε σε ένα διάλειμμα και μόλις θα επανέλθουμε θα βάλουμε και τα υπόλοιπα θέματα. Επειδή μας στέλνουν και μηνύματα τι έγινε στη Βουλή, υπήρξε ένα λεκτικό επεισόδιο αρκετά έντονο, λένε πληροφορίες, του Βαγγέλη του Μεϊμαράκη, πρώην μεταπατικού Προέδρου της Νέας Δημοκρατίας, νυν υποψηφίου Προέδρου για την αρχηγία της Νέας Δημοκρατίας, μαζί με τους άλλους τρεις, με συνεργάτη, τον δημοσιογράφο τον κύριο Τσούτσια, συνεργάτη του πρώην Πρωθυπουργού, τον κυρίου Αντώνη Σαμαρά. Θα σας το πούμε αμέσως μετά. Πάμε στο διάλειμμα και επανερχόμαστε. Λοιπόν, επανήλθαμε και πάμε να τρέξουμε λίγο πριν πάμε πάλι στον κύριο Καμπούρη για να μας πει και το συγκεκριμένο κομμάτι, για να το συνδέσουμε με την ελληνική οικονομία, λίγο τα βίντεο της ημέρας, να δείξουμε τις δηλώσεις του Τούρκου Πρωθυπουργού του Νταβούτογλου για το χθεσινό περιστατικό και μετά τις δηλώσεις του Τούρκου Προέδρου, του Ερντογάν. Πάμε να δούμε το πρώτο βίντεο. Με καρά σύνδελαμε κοιμή ηλάλεδερσε, ona karşı her türlü tedbiri almak hem uluslararası hakkımızdır hem de ulusal görevimizdir. Tayyip Erdoğan αμέσως μετά. Νωρίτερα. I do not have any intention to escalate this matter. All we are caring for is defending our security and the love and rights of our brothers. Και να δούμε, χθες ήμασταν εδώ σε αυτή την εκπομπή όταν δείχναμε τις δηλώσεις του Αμερικανού Προέδρου, του Μπαράκ Ομπάμα, με τον Ολάντ. Πάμε να πάρουμε και μία γεύση από τις χθεσινές δηλώσεις του Μπαράκ Ομπάμα με τον Γάλλο Πρόεδρο. Terrorist group, ISIL or Daesh and its murderous ideology poses a serious threat to all of us. It cannot be tolerated. It must be destroyed, and we must do it together. Today, President Ula and I agreed that our nations must do even more together. U.S. assistance has supported recent French strikes in Syria, and we're going to keep stepping up that coordination. Nous avons donc décidé, President Obama et moi-même, d'intensifier nos frappes en Syrie comme en Irak, d'élargir leur portée. De renforcer les échanges de renseignements sur les cibles que nous devons viser. La priorité est la reprise des points clés occupés par Daesh en Syrie. Il est également urgent de fermer la frontière entre la Syrie et la Turquie pour que aucun terroriste ne vienne, notamment en Europe, pour perpétrer des actes barbares. Λοιπόν, αυτά ό,τι νεότερο για αυτήν την ιστορία που ταλανίζει όλη την Νοτιοανατολική Ευρώπη και τις ζωές όλων μας, θα σας το μεταδώσουμε. Πάμε να, Ελένη Δελβινιώτη, να δούμε λίγο με τη συγκεκριμένη επιχειρηματική κίνηση. Τι έχει κάνει ο κ. Καμπούρης. Ο κ. Καμπούρης, εντάξει, εκεί που ήταν μια χαρά με τις επιχειρήσεις του, με την επιστήμη του, αγαπάει πάρα πολύ τα παιδιά και την εκπαίδευση, αποφάσισε να ανασύρει, όπως είπαμε, μνήμες έτσι από την οικογένειά του. Πόσες γενιές πίσω είναι αυτή η... Είμαστε η πέμπτη γενιά, είμαστε το 1858 στην Ελαιοκομεία και βέβαια συνεχίζει και συγκριτικά με ο γιος μου, ο οποίος είναι τώρα στο Λονδίνο και... Θέλει και εκείνος να ασχοληθεί παράλληλα με την βιοπληροφορική. Έξι γενιές λοιπόν, έτσι. Μάλιστα. Έξι γενιές με το λάδι. Ακριβώς. Εσείς αποφασίσατε, βγάζατε λάδι, το οποίο τι κάνατε, το βάζετε σε τενεγέδες και το χαρίζατε από... Όπως όλοι οι Έλληνες, κλασικά το δίναμε με τενεγέδες, σε φίλους, ούτε καν πληρωνόμασταν και το χαρίζαμε
Μπήκε το μικρόβιο γιατί θεωρήσαμε ότι μέσα στην κρίση υπάρχουν πάντα και ευκαιρίες. Παρακολούθησα κάποια σεμινάρια, το τυποποίησα, το στείλαμε σε διαγωνισμούς. Θα σας πω αν θέλετε αναλυτικά. Και προσπαθούμε τώρα. Η κρίση, κύριε Γαμπούρη, δεν σας τρόμαξε? Την είδαμε εμείς ως ευκαιρία. Γιατί η λεγόμενη μεσογειακή διατροφή έχει αυξήσει την κατανάλωση παγκοσμίως του ελαιολάδου. Πρώτον. Και δεύτερον, υπάρχουν οι αναπτυσσόμενες χώρες όπως είναι η Ινδία, η Ιαπωνία, της Λατινικής Αμερικής οι χώρες όπου δεν έχει ακόμα εδρεωθεί η Ισπανία και η Ιταλία που προπορεύονται στην ελαιοκομεία. Και προσπαθήσαμε λοιπόν ως ευκαιρία να την αδράξουμε. Ναι, και από εκεί μετά πήγατε και σε διεθνείς διαγωνισμούς όπου το δικό σας λάδι έχει βραβευτεί από εκεί. Ναι, και μια που είναι επίκαιρο, επειδή ο κύριος Τσίπρας σήμερα είναι στο Ισραήλ, τον Ιούνιο πήραμε το χρυσό στο Ισραήλ, οργανωληπτικά πάντα, με τα καλύτερα χαρακτηριστικά. Τον Απρίλιο στην Ιαπωνία πήραμε το ασημένιο μετάλλιο. Στην Ελλάδα βραβευθήκαμε για την όλη εμφάνιση του ελαιολάδου με το κουτί, τέλος πάντων, και με έπαινο στην ελαιοκομεία. Έχουμε πιστοποιητικά από το Καποδιστριακό Πανεπιστήμιο, τα οποία μας δίνουν, ενέχουν ισχυρισμό υγείας στο ελαιολάδο, γιατί είχαμε πέρσι σε αυτό και σήμερα έχουμε κάτι νεότερο, πάνω από 250 μιλιγκράμμα ανά κιλό φενόλες, φενολικές ουσίες, που το καθιστούν. Έχουμε να το δείξουμε αυτό το χαρτί, γιατί μας το δείχνατε πριν, το έχουμε. Αυτό είναι το σημερινό, βέβαια. Ναι. Ναι. Και να μας εξηγήσετε λίγο τι είναι αυτό. Ναι, ναι. Και αυτό είναι ένα πιστοποιητικό ανάλυση ελαιολάδο. Που... Τι σημαίνει αυτό για τον κόσμο, γιατί σε αυτό μας ενδιαφέρει να μείνουμε μετά επιχειρηματικά. Πόσο σημαντική είναι αυτή η επιχειρηματική κίνηση? Πρώτα, όταν ο καταναλωτής αγοράζει το ελαιόλαδο, πολλές φορές ούτε καν μπορεί να διαβάσει αν είναι εξαιρετικό παρθένο, αν είναι μόνο παρθένο, αν είναι πυρηνέλαιο, αν είναι λαμπαντέ. Μετά πήγαν σιγά σιγά και βλέπαν την οξύτητα οι καταναλωτές. Δηλαδή, η οξύτητα του έως 0,8 είναι το έξτρα παρθένο ελαιόλαδο. Όσο χαμηλότερη η οξύτητα, τόσο καλύτερο το ελαιόλαδο. Όμως τώρα επιστημονικά ασχολούνται στο Καποδιστριακό Πανεπιστήμιο ο κύριος Προκόπης Μαγιάτης με την κυρία Ελένη, την σύζυγό του τέλος πάντων, στις λεγόμενες φενόλες. Σήμερα λοιπόν είχαμε ένα πιστοποιητικό ανάλυση ελαιολάδου, όπου καθιστά το δικό μας ελαιόλαδο σε σύνολο συστατικών που αναλύθηκαν, 1162, θεωρώντας ως λάδι που ανήκει στην κατηγορία λαδιών που προστατεύουν από την οξείδωση των λιπιδίων του αίματος, σύμφωνα με τον κανονισμό της Ευρωπαϊκής Ένωσης 432 του 12. Βέβαια, μπορούμε να σημειώσουμε και να πούμε ότι η ελαιοκανθάλη και η ελαιασίνη διαθέτουν σημαντική βιολογική δράση, όπως λέει το πιστοποιητικό, και έχουν αντιφλεγμονώδεις, αντιοξυδοτικές, καρδιοπροστατευτικές και νευροπροστατευτικές ιδιότητες. Αυτά τώρα σιγά σιγά θα μπουν στο κλίμα του καταναλωτή. Κάτι σαν φάρμακο, ας πούμε. Ακριβώς, ναι. Εμείς, για παράδειγμα, που το εξάγουμε στην Γερμανία, κάθε κουταλάκι που δίνουν, ας πούμε, στα παιδιά τα 20 γραμμάρια, έχουν κάποιες ουσίες όπως είναι τυροσόλη, υδροξυτυροσόλη, που είναι προστατευτικά για τον ίδιο τον οργανισμό. Θεραπευτικά, αλλά και προστατευτικά. Ξέρετε τι μας ενδιαφέρει να μας πείτε? Να μας πείτε ποιες δυσκολίες αντιμετωπίσετε, ας είστε φιλόλογος. Μάλιστα. Λέτε κάποια στιγμή, θέλω να το κάνω αυτό. Πολύ ωραία. Και το λέμε γιατί εμείς, το είπαμε και στην αρχή, παρουσιάζουμε τέτοιες πρωτοβουλίες. Πας και κάποια στιγμή από τη μεσαία τάξη, από ανθρώπους που βρίσκονται στο εσωτερικό, αρχίζει και κινείται κάτι. Δηλαδή από αυτές τις μικρές επιχειρηματικές πρωτοβουλίες να υπάρξει αυτή η επιχειρηματικότητα. Συμφωνώ. Ποιες δυσκολίες αντιμετωπίσατε σε αυτή την προσπάθεια? Η πρώτη ουσιαστική δυσκολία, κύριε Ταλαμάνκα, είναι ότι δεν υπάρχει ουσιαστική βοήθεια από το ίδιο το ελληνικό κράτος. Όταν λοιπόν εμείς πήγαμε στην Ανούγκα της Γερμανίας, μια από τις μεγαλύτερες εκθέσεις τροφίμων και ποτών, και η Τουρκία που είναι επίκαιρο το σημερινό θέμα, καλύπτει το 80% των εξόδων παρουσίας στις εκθέσεις και η Ελλάδα σε εμάς τουλάχιστον μηδέν. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι δεν μπορούμε να ανταγωνιστούμε. Πρώτα-πρώτα, η ποσότητα άλλων χωρών, όπως είναι η Ισπανία και η Ιταλία, είναι τεράστια. Εμείς μόνο στην ποιότητα μπορούμε να ανταγωνιστούμε. Μόνο ποιοτικά μπορούμε να έχουμε κάποια προνόμια, τα οποία ποιοτικά χαρακτηριστικά αποδεικνύονται σε εκθέσεις, σε γευσηγνωσίες. Και κάντε εξαγωγές, έτσι δεν είναι? Η ανταπόκριση είναι σημαντική, γιατί και άλλοι βγάζουν λάδι στην Νότια Ευρώπη. Πάρα πολύ. Ωραία. Εσείς τι θα θέλατε από το κράτος? Δηλαδή, τι θα θέλατε? Θα θέλατε κάποια στιγμή τι θα ζητούσατε? Σαν επιχειρηματία, σαν πρότυπη μονάδα. Βεβαίως. Όταν λοιπόν κάνεις εξαγωγές, πρώτα πρέπει να μην υπάρχει αυτά τα capital control. Υπάρχει και ένα δημοσιονομικό πρόβλημα για την υλοποίηση αυτών των προγραμμάτων. Επίσης, υπάρχουν βέβαια και κάποια ανταγωνιστική
τρίτες χώρες, ανταγωνιστές, οι οποίοι βγαίνουν πολύ πιο εύκολα. Όχι μόνο η Ισπανία και η Ιταλία που αναφέραμε, αλλά η Τινησία, η Μαρόκο, η Λεκάνη της Μεσογείου, και το ελαιόλαδο. Θα μπορούσαμε λοιπόν από το ελληνικό κράτος να είχαμε μία, είτε από το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης, υποστήριξη όσον αφορά την προώθηση ή τη συμμετοχή σε εκθέσεις. Είναι πολύ σημαντικό. Ή αυτό. Τη διαφήμιση. Δηλαδή διαφήμιση. Να μην δίνετε εσείς χρήματα και να πηγαίνετε στην τάδε έκθεση, στη Μαλαισία, ξέρω εγώ, ή στην Ιαπωνία. Τα δύο αυτά. Εδώ βλέπω και στην Ιαπωνία, δηλαδή μάλιστα. Κάνετε εξαγωγές στην Ιαπωνία. Υπάρχουν προοπτικές με κάποιον που θέλει να ασχοληθεί με την καλλιέργεια. Δηλαδή, επειδή υπάρχει και μια ανεργία πολύ, πολύ μεγάλη έτσι, στη χώρα μας. Κάποιος που θέλει να ασχοληθεί, εσείς θα του δίνετε συμβουλή να το δει ή να κάνει κάτι άλλο. Εγώ πιστεύω ότι τα πράγματα δεν είναι μόνο άσπρο μαύρο. Δηλαδή, αν κάποιος είναι παθιασμένος αυτό που κάνει, το αγαπάει και μπορεί να το προωθήσει. Να βλέπουμε και μερικές φωτογραφίες από την τελευταία σκομιδή. Συνεχίστε, κύριε Καπούλη. Ναι. Μπορεί, θα μπορούσε να το προωθήσει πάρα πολύ καλά. Αρκεί αυτό που το οποίο θα κάνει, το κάνει με πάθος. Αυτό κάνω και εγώ. Δηλαδή, πέραν του εκπαιδευτικού μου χαρακτήρα, ασχολούμαι και πάρα πολύ με την προαγωγή, με την προώθηση του ελαιολάδου, κάνοντας βέβαια έγκαιρη συγκομιδή. Όταν λέμε έγκαιρη συγκομιδή, ενώ παλιότερα από Δεκέμβρη και μετά μαζεύαν τις ελιές, τώρα βλέπετε είναι καταπράσινος ο καρπός. Είναι η συγκομιδή φέτος αρχές του Νοέμβρη. Μιλάμε για αγουρέλαιο, το οποίο αγουρέλαιο έχει φοβερά χαρακτηριστικά. Και αυτά που αναφέραμε ως ουσίες ελαιοκανθάλι και ελαιασίνη είναι τα πρώτα τα οποία θα. Και μας το αποδεικνύει το Καποδιστριακό Πανεπιστήμιο. Πρέπει να υπάρχει σωστή ελαιοποίηση, δηλαδή ελαιοτριβία. Δεν μπορούν να είναι με τον παλιό χαρακτήρα. Πρέπει να είναι καθαρά, να γίνεται ψυχρή έκθλιψη, να υπάρχουν καινούργιοι μαλακτήρες, να είναι το ηθικοκέντρηση. Υπάρχουν δηλαδή να λέμε και μυστικά, ας πούμε, σαν να λέμε στη διαδικασία αυτή. Βεβαίως, ναι. Υπάρχουν. Αλλά όλα αυτά είναι υπό την καθοδήγηση κάποιων ειδικών. Δηλαδή, όταν θέλαμε να το δοκιμάσουμε, υπήρξε ένας διεθνούς φήμης πάνελ. Σε πάνελ διεθνούς φήμης, ο Καμβίσης, ο Βασίλης. Υπήρξε ο Φραντζολάς, ο Βασίλης, που μας καθοδήγησε σε πολλά θέματα στην ελαιοκομεία και στην ελαιοποίηση. Ο Μαγιάτης, ο Προκόπης, που είναι καθήλυν αρμόδιος, ας πούμε, όσον αφορά την επιστημονική του ανάλυση που κάνουμε στο ελαιόλαδο. Αυτά όλα νομίζω ότι βοηθούν τους νέους καλλιεργητές ή αυτούς που πρώτο ασχολούνται να το κάνουν πολύ πιο. Με καλύτερα μέσα από το παρελθόν, από τα παραδοσιακά. Θα συνεχίσετε, κύριε Καμπούρη. Βεβαίως και με πολύ πάθος. Με πολύ πάθος. Λοιπόν, σημασία έχει να κυνηγάει κάποιος το όνειρό του. Αρκεί να μην δείχνουμε εμείς πρωτοποριακές κινήσεις εδώ και να μένουμε μόνο εδώ και να δίνουμε το ραντεβού και να το ξαναδείχνουμε εδώ, να υπάρχει και λίγο κράτος. Και το Υπουργείο Ανάπτυξης να υπάρχει. Λίγο μια παρέμβαση. Και θα δούμε πώς θα γίνει με τα λεγόμενα ΕΣΠΑ. Μάλιστα. Λοιπόν, κάτι από το οικονομικό πεδίο, κυρία Κάτσου. Συγνώμη. Εγώ θέλω να σταθώ σε δύο ειδήσεις. Μια θετική είδηση που έρχεται από τον ΟΤΕ. Περιμένουμε όλοι να δούμε πώς θα πάει η έκδοση ομολόγου. Υπερκαλύφθηκε και πέρασε στα ψηλά και δεν ξέρω γιατί. Είναι η πρώτη επιχείρηση που βγαίνει στις διεθνείς κεφαλαγορές. Ανοίγουν οι διεθνείς κεφαλαγορές για τις ελληνικές επιχειρήσεις με αρχής γενομένης από τον ΟΤΕ. Υπερκαλύφθηκε δύο φορές το ομόλογο τετραετές που εξέδωσε ο Οργανισμός Τηλεπικοινωνιών Ελλάδος, ΟΤΕ. Συγκέντρωσε 350 εκατομμύρια με ένα επιτόκιο 4,375%. Είναι ένα επιτόκιο που δεν το περιμέναμε. Περιμέναμε πάνω από 4,7. Αυτό έρχεται, Βασίλειο, ως απόρριο όλο αυτό που λέω, όλο αυτό το διάστημα, ότι η ραγδαία αποκλιμάκωση των επιτοκίων δανεισμού της χώρας και των αποδόσεων των ελληνικών ομολόγων θα βοηθήσει και τα εταιρικά ομόλογα. Να το πρώτο παράδειγμα. Είναι πολύ σημαντική εξέλιξη. Δεν λέω ότι γίνονται θαύματα, αλλά είναι σημαντικό το ότι έβγαλε πόδι αγορές και συγκέντρωσε με πολύ ελκυστικό επιτόκιο. Μην το πω χαμηλό, ότι αυτό το ποσό. Και την ίδια στιγμή ο κ. Τσακαλώτος στη Βουλή, για μένα είναι αποκάλυψη αυτό που έκανε. Είπε ότι εγώ προσωπικά έστειλα επιστολή στους τραπεζίτες και τους πίεσα να συμμετάσχουν οι Έλληνες επενδυτές στις αυξήσεις κεφαλαίου. Άρα, ουσιαστικά ο κύριος Τσακαλώτος, ο Υπουργός Οικονομικών, διαψεύδει όλους αυτούς που λένε ότι ήταν απόφαση της κυβέρνησης, πιεζόμενη από τους θεσμούς, από την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα και τον Ευρωπαϊκό Επιπτικό Μηχανισμό, να μην συμμετάσχουν οι Έλληνες επενδυτές στις αυξήσεις κεφαλαίου για να ξεπολυθούν οι ελληνικές τράπεζες στα ξένα funds. Ο κ. Τσακαλώτος σήμερα νομίζω έδωσε απάντηση σε όλα αυτά που κυκλοφορούν και γράφονται. Ότι εγώ είπα, η δικιά μου άποψη ήταν ότι έπρεπε οι Έλληνες επενδυτές να συμμετάσχουν σε αυξήσεις κεφαλαίου. Όμως δεν το αποδέχτηκαν αυτό οι τραπεζίτες. Μάλιστα. Να δούμε πώς θα απαντήσουν όμως και οι τραπεζίτες, γιατί εδώ υπάρχει θέμα, έτσι. Είναι σημαντικό. Το δεύτερο κομμάτι, είπαμε, της εκπομπής με τον επισκέπτη καθηγητή στο Πανεπιστήμιο της Νέας Υόρκης.
τον Νίκο τον Γεωργικόπουλο. Θα μιλήσουμε και για αυτό, αλλά θα μιλήσουμε και για τα capital controls. Και μία πρόταση, γιατί από εδώ και κάτω, όπως λέγαμε παλιά, είχαν ξεκινήσει πολλές καμπάνιες από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης για τα δάνεια, τις κάρτες, και ήρθαν οι δόσεις 12 στην αρχή, μετά 36, μετά 100. Άλλο τώρα τι γίνεται τώρα σιγά σιγά. Έτσι πρέπει να ξεκινήσουμε μια δεύτερη καμπάνια, αν θέλουμε να κινηθεί η αγορά. Δεν έχετε πληγεί, κύριε Καμπούρη, από τα capital controls. Να σταματήσουν τα capital controls. Κάθε όσο γίνεται πιο εύκολα. Έκανε τις προβλέψεις, βέβαια, κύριε, ότι θα σταματήσουν νωρίτερα από τον Ιούνιο. Έτσι, ναι. Θα μπορούσα να προσθέσω κάτι εδώ. Ναι, βεβαίως. Να επειδή είστε οικονομικό κανάλι, θα μπορούσα να πω 5 οικονομικά για το ελαιόλαδο, αν θέλετε. 5 νούμερα μάλλον. Βεβαίως. Να μας το πείτε για να. Πρώτα, ναι. Ασχολούνται 450.000 οικογένειες με την ελαιοκομεία. Το 20% της αγροτικής έκτασης καλύπτεται με ελαιόδεντρα. Επίσης, η παραγωγή της Ελλάδος ανά χρονιά από 250 έως 400.000 τόνους. Και 100 εκατομμύρια είναι η καλλιέργεια, 100 εκατομμύρια δηλαδή ελαιόδεντρα, περίπου καλλιεργούμε στην Ελλάδα. 100 εκατομμύρια έχουμε. 100 εκατομμύρια ελαιόδεντρα στην Ελλάδα. Και τέλος, έχουμε σε διεθνές επίπεδο το κατακεφαλήν μεγαλύτερο ποσοστό κατανάλωση λαδιού, 18 κιλά το χρόνο ο καθένας. Και στα 20 προϊόντα που εξάγουμε, το λάδι νομίζω έχει την τέταρτη θέση, σύμφωνα με κάποια στοιχεία. Σωστά. Λοιπόν, να δώσουμε μία είδηση. Τώρα εδώ, κοντά στο Buckingham, έχει σπεύσει στο Λονδίνο τώρα η αντιτρομοκρατική και έχει προχωρήσει την εκένωση ενός κτηρίου και απαγόρευση κυκλοφορίας. Εκεί οι δρόμοι γύρω από το Buckingham πάνω και κάτω έχει πάρα πολλές pub προφανώς. Αν είναι πίσω ο δρόμος, υπάρχει απειλή, λέει, γιατί για ένα ύποπτο αντικείμενο, το πίστηκε ύποπτο αντικείμενο, εντάξει, υπάρχει μια ιστερία όλο αυτό τον καιρό. Αλλά καλά κάνουν και οι Εγγλέζοι όπου υπάρχουν τέτοιες υπόνοιες. Αυτό όμως δημιουργεί μια ατμόσφαιρα στη κοινωνία, η οποία είναι και επειδή πλησιάζουν και Χριστούγεννα. Δηλαδή, πραγματικά πιστεύω ότι φέτο τα Χριστούγεννα θα είναι διαφορετικά, θα δηλητηριαστεί η ατμόσφαιρα από ειδήσεις τέτοιες που ευχόμαστε να μην είναι πραγματικότητα και να είναι πραγματικά έτσι φάρσα κάποιων ανόητων. Γιατί σε τέτοιους καιρούς να κάνεις φάρσα, εντάξει, είναι αρκετά σαδιστικό. Καλά, αλλά είναι πάντως πάντα γίνονται αυτό. Δηλαδή, εντάξει, είναι όλοι αυτοί. Γίνονται, εντάξει, θέλουν κάποιοι να περάσουν έτσι λίγο ευχάριστο τον καιρό τους, αλλά δεν είναι εποχή, νομίζω. Λοιπόν, έχουμε τη φωτογραφία του Χαράλα Μπουγκότσι και φίλο της εκπομπής. Όσοι μας παρακολουθείτε θα τον έχετε δει. Έχουμε θητεία στα δημοσιογραφικά τραπέζια με τον καθηγητή. Ανέλαβε θέση, πέρασε και από την αρμόδια επιτροπή της Βουλής. Ωραία. Νάτος, καθηγητής, ανέλαβε την Επιτροπή, κυρία Κάτσου. Πρόεδρος της Επιτροπής Κεφαλαγοράς και με το που ανέλαβε ζητά χαλάρωση το Capital Controls. Έτσι, μπράβο, γιατί ο καθηγητής εδώ τα συζητάγαμε, σε αυτή τη θέση κάθεται και ξέρει τον καημό της μεσαίας τάξης και της αγοράς. Τέλος, τα Capital Controls, να πάνε τα μηνύματα εκεί που πρέπει. Έτσι δεν είναι. Ο Χαράλα Μπουγκότσης από σήμερα ανακοινώθηκε και επίσημα. Να πάμε σαν διαλυματάκι, να πάμε λίγο, γιατί με όλα αυτά τα οποία περνάμε τον τελευταίο καιρό, τον έχουμε τον περιβόητο κριτικό να δείξουμε, γιατί γίνεται χαμός τον κριτικό. Μας έστειλαν μηνύματα. Κάτσε, Ελένη. Μα γιατί λέει δεν αναφερθήκατε, λέει, στο νέο πρόσωπο λέει, των ημερών. Για δείξτε λίγο να ακούσουμε. Γίνεται χαμός. Και δεν είναι και τόσο. Να ακούσουμε και να δούμε, κύριε. Να δούμε, κυρίως, να ακούσουμε. Να δούμε, είναι κοντός ο άνθρωπος. Μια χαρά είναι και κοντή. Αλλά δεν είναι και κορμαρίωνας. Κύριε Καμπούρη. Τώρα θα πούνε είναι κοντός, μετά θα πούνε κάτι άλλο. Εγώ το άκουσα σε πρωινό κανάλι. Δεν είναι, λέει, και το ύψος. Έτσι είπε. Αλλά πάμε να τον δούμε. Δεν είναι 2 μέτρα. 2 μέτρα, ναι. Ψάχνετε άντρα 2 μέτρα. Μα τι είναι αυτό τώρα. Εμείς δεν ψάχνουμε. Εμείς δεν ψάχνουμε. Και είπε και ότι οι γυναίκες πρέπει να σωπαίνουν όταν μιλάνε οι άντρες. Είναι παραδοσιακό. Είναι κριτικός, τώρα τι να κάνουμε. Κριτικός, παραδοσιακός. Με μαύρα, μάλινα, χειμώνα, καλοκαίρι κλπ. Ωραίος. Δείξε το λίγο, για να το δούμε λίγο. Τώρα το άλλαξε. Το γύρο του κόσμου φωτογραφίζει, τα κάνω μέρα. Μέρες, είναι θα περάσουν. Είμαι περήφανος, επειδή διαφημίζομαι το νησί μας. Γιατί αυτοί είμαστε. Αυτοί είμαστε το νησί. Δεν τον έχει ξαναγίνει το τονά και δεν λένε πράγμα. Δεν τα πούνε. Δεν θέλω να με κρίνουν για την εμφάνισή μου, για το μυαλό μου θέλω να με κρίνουν. Η ζωή στα χωριά είναι σκληρή. Και ερημώνω τα χωριά κάθε μέρα επειδή δεν μπορούν να επιβιώσουν πιο πολύ. Φεύγουν και πάνε στις πόλεις, έχουν πιο εύκολη δουλειά. Παίρνε κάθε μέρα τηλέφωνο και από τα ψέσεις από σήμερα δεν με έχουν αφήσει τα λεφτά να κάνουμε τη δουλειά μας. Να πάω λέει στα κανάλια, φωτογραφίες, ιστορίες και τέτοια. Αλλά εγώ δεν πάω ποτέ. Η δουλειά μου δεν την εγκαταλείπει τίποτα. Ούτε για μοντέλα που μου λένε και ιστορίες και κανάλια, εγώ δεν φεύγω από το χωριό. Ούτως ή άλλως. Εγώ θα σας πω ότι σας αγαπώ πολύ και θα κατέχνω ότι ο Στάθης που ήταν δεν αλλάζει και δεν πάει πουθενά από το.
Βεβαίως, φοράει και αυτό από πάνω το κριτικό. Το αυθεντικό. Αυθεντικός. Ναι, λοιπόν, καλά να το παλικάρι, εντάξει, μια χαρά. Να το πάτε. Και αυτά περιμέναμε να τον παρουσιάζει και τα προβλήματα των αγροτών. Γιατί το γνωρίσαμε στη συγκέντρωση των αγροτών στο συλλαλητήριο που έγινε την περασμένη εβδομάδα στο Σύνταγμα, αλλά αυτό το έγινε στο lifestyle τώρα. Θα πει οι δημοσιογράφοι, φταίνε. Βάλτους, όχι, φταίνε, δεν φταίνε. Άλλοι δημοσιογράφοι, πώς δεν φταίνε. Τον υπερασπίζεστε. Εγώ θα ήθελα όταν να τον καλέσουμε και να πει δεν μιλάω για το μη με ρωτάτε για μένα, να λέω για τα προβλήματα να αντιμετωπίζει το χωριό μου και αγρότες. Μα μην τον αδικούμε. Βασίλη μου τώρα. Εμφανίστηκε σε τηλεοπτική εκπομπή και είπε και για τα προβλήματα. Είπε, εντάξει. Είπε. Και είπε ότι δεν θέλει και τις τηλεοράσεις άλλο. Πραγματικά τον έχουν ζαλίσει. Δεν θα το πει σε το Σπύρο, το βλέπω εδώ γιατί χαμογελάει. Λοιπόν, δείξτε και το άλλο. Αυτό είναι καταπληκτικό. Κοντός, χοντρός και άσχημος. Είναι καταπληκτικό βίντεο, κύριε Καμπούρη, δείτε τον. Και η κυρία, η κυρία Δελβινιώτη και η κυρία Κάτσου. Λοιπόν, δείξτε τον παπαγάλο. Κακατούα, παπαγάλος, κακατούα. Είναι πόσα εκατομμύρια, είναι 100 εκατομμύρια λέει. Πιθανά να 100 εκατομμύρια στον κόσμο. Αυτό λοιπόν είναι στην Αδελαίδα, στον Ντάρουιν. Είναι σε ένα ελληνικό σπίτι ομογενή, θα τον ακούσουμε. Έχουν αυτόν τον παπαγάλο, πολλοί στην Αυστραλία είναι πάρα πολύ και τον έχουν μάθει, να τον ακούμε όμως τώρα, έτσι δεν γίνεται, να τον γυρίσουμε από την αρχή. Τον έχουν μάθει να λέει, είναι καλαματιανή η ομογενή εκεί και τραγουδάει ο παπαγάλος σαν τραγούδι, δεν το τραγουδάει, το λέει σαν πας στην Καλαμάτα. Αλλά στο αφήσουμε να το ακούσουμε. Είναι ο Κόκκης. Ωραία και φύση. Όπα, ωραία και φύση με το καλό. Άντε, ντε, κοκκί. Όπα, χτύπα και το πόδι κάτω. Χτύπα και το πόδι κάτω. Όπα. Όπα, και φύση με το καλό. Όπα, έτσι, έτσι. Ένα, δύο. Έτσι και το πάλι. Πόλη σε βελόνα. Πόλη σε βελόνα. Δεν μου λες κοκκί. Το κεφάλι στο ξέρω. Έτσι. Έτσι. Γύρισε το κεφάλι στο ξέρω πώς το. Το κεφάλι στο ξέρω δεν ακούει. Έτσι. Τα είδες. Άντε, ντε. Άρα, δεν το γυρίσει το κεφάλι. Άντε, ντε. Τι. Ένα. Δύο. Όπα, κόκκι μου. Όπα. Λοιπόν, καταπληκτικό έτσι. Πάρα πολύ. Οι Έλληνες, ναι, στο έμαθε και τον παπαγάλο. Η αλήθεια είναι ότι η κακατούα, άμα το μάθουν, δεν σταματάνε όλη την ημέρα. Δεν σταματάνε, το είδαμε. Οπότε, δηλαδή, πρέπει... Άντε, ντε. Θα λέει, έχει χρονοκέφαλο, ε. Άντε, εντάξει, αλλά το ακούσα από το πρωί το βράδυ, σαν πας στην Καλαμάτα, είναι και ένα θέμα. Καταπληκτικός ήταν. Λοιπόν, θα πάμε σαν διάλειμμα να ευχαριστήσουμε τον κύριο Γιάννη Καμπούρη. Δείξαμε και τις φωτογραφίες από τη φετινή συγκομιδή, από το Έλαγον. Ωραία. Και θα μας να ανανεώσουμε το ραντεβού μας, προσεχώς κύριε Καμπούρη, και να το θέλουμε να παρουσιάζουμε συνεχώς τέτοιες πρωτοβουλίες, πας και ξυπνήσουμε κι άλλες. Δηλαδή σιγά-σιγά μόνο εκ των έσω μπορεί να... Να βρει μιμητές, γιατί ακριβώς δεν αρκεί να λέμε επιστροφή στη γη και ότι έχει δυνατότητες η αγροτική παραγωγή και ότι πρέπει πραγματικά να ξαναζωντανέψει η ελληνική γη. Χρειάζεται αυτό να γίνει και κυρίως να γίνει από νέους ανθρώπους. Λοιπόν, να σας ευχαριστήσουμε και θα πάμε στο διάλειμμα και θα επανέλθουμε σε λίγη ώρα. We'll be right back.